Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε hot dog. Θα σας δείξω πώς γίνεται το ψωμάκι, έτσι πώς βράζουμε τα λουκάνικα και γενικά όλη τη διαδικασία για να έχετε ένα σπιτικό hot dog. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όλες οι συνταγές γίνονται και στα μίξερ και στο χέρι, έτσι. Απλά θα χρειαστείτε όταν το κάνετε στο χέρι 1 λεπτό παραπάνω ζύμωμα από ό,τι στο μίξερ. Λοιπόν, εδώ έχω μια μισή κούπα γάλα χλιαρό. Είναι 375 γραμμάρια. Θα προσθέσω 2 κουταλάκια του γλυκού ζάχαρη. 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. 1 φακελάκι ξερή μαγιά. Είναι 7 γραμμάρια. Ανακατεύω λίγο. 4 σκούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις είναι 600 γραμμάρια. Και αφού ενσωματωθούν τα υλικά θα βάλω μία κουταλιά της σούπας βούτυρο. Έτσι είναι 15 με 20 γραμμάρια. Λοιπόν, πάμε να ζυμώσουμε για 2-3 λεπτά. Μετά από 2-3 λεπτά το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Έτσι, τώρα θα ρίξουμε το βούτυρό μας. Όπως σας είπα είναι 15 με 20 γραμμάρια, είναι μία κουταλιά της σούπας και λίγο παραπάνω. Μπορείτε να βάλετε και 2 κουταλιές της σούπας, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Ζυμώνουμε για 1 λεπτά ακόμα και επανέρχομαι. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Είναι ένα σφιχτό ζυμαράκι. Θα το αφήσουμε τώρα για μισή ωρίτσα με 40 λεπτά να διπλασιαστεί. Έτσι. Μέχρι να φουσκώσουν τα ψωμάκια μας πάμε να φτιάξουμε τα λουκάνικά μας. Σε μια κατσαρόλα θα βάλετε περίπου 1 λίτρο νερό. Προσθέτουμε λίγο θυμάρι ή ρίγανη, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, πιπέρι, αλάτι. Βάζουμε τα λουκάνικά μας μέσα, είναι τύπου φραγκφούρτης και τα βάζουμε για βράσιμο. Θα μου τα βράσετε από την ώρα βρασμού 2 λεπτά και μετά θα τα αφήσετε, θα κλείσετε το καπάκι και θα τα αφήσετε μέσα. Αφού βράσαμε τα λουκάνικά μας 2-3 λεπτά, εντάξει, θα κλείσετε με το καπάκι του και θα τα αφήσετε μέσα στο καυτό νερό να είναι ζεστά. Το ζυμαράκι μου είναι έτοιμο. Λοιπόν, αφού ξεφουσκώσαμε τη ζύμη μας, πάμε να την κόψουμε σε μερίδες. Αφού έκοψα σε 9 ίσα μέρη, έτσι πάμε να κάνουμε τώρα τα ψωμάκια μας. Βλέπετε, το παίρνω στα χέρια μου, κλείνω, του κάνω μια μπαλίτσα και έτσι όπως είναι τώρα ανοίγω. Ανοίγω στο μέγεθος περίπου που είναι το λουκάνικο. Παίρνω άλλο ένα να σας δείξω. Το δουλεύετε λίγο με τα χέρια σας για να ξεφουσκώσει, αν έχει τυχόν αέρα. Το κλείνετε εδώ. Με αυτό το μέρος το βάζετε κάτω και το γυρνάτε για να γίνει ένα μπαλάκι. Ανοίγουμε στο μέγεθος που είναι περίπου το λουκάνικο. Λοιπόν, πάω να συνεχίσω. Μόλις τελειώσω τα βάζω σε ταψί με λαδόκολλα και τα αφήνω 1 τεταρτάκι με 20 λεπτά να ξεκουραστούν και να πάρουν λίγο τα πάνω τους. Αφού πέρασαν τα 20 λεπτά, εδώ έχω ένα αυγό. Θα βάλω ένα σφινάκι νερό, θα χτυπήσω. Ο φούρνος μας αναμένως να προθερμανθεί στους 180-190 βαθμούς αντιστάσεις. Εντάξει. Περνάμε με αυγό τα ψωμάκια μας για να γυαλίσουνε και πάμε να ψήσουμε μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα, ένα ωραίο χρυσό χρώμα. Τα ψωμάκια μας είναι έτοιμα. Θα τα αφήσετε να κρυώσουν σε μια σχάρα και σε λίγο θα σας δείξω πώς θα φτιάξουμε τα hot dog. Αφήσαμε τα ψωμάκια μας και κρυώσανε. Έτσι, ο χρόνος ψησίματος, δεν ξέρω αν σας τον είπα πριν, δεν θυμάμαι, είναι 25 με 30 λεπτά. Έτσι βάζουμε χαμηλά τη σχάρα μας και πάμε τώρα σιγά σιγά να στήσουμε. Παίρνετε ένα ψωμάκι, το κόβουμε στη μέση, πάρω άλλο ένα, βάζω λίγο κέτσαπ, ένα λουκάνικο, κλείνω, λίγη κέτσαπ, και αφού ετοίμασα
τα hot dog μου. Και είναι έτοιμο. Να τα φτιάξετε και να τα απολαύσετε, γιατί είναι πεντανόστιμα και σπιτικά. Έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια χαρά σας.